Με άκουγε όταν απλά ήθελα να φύγω. Με βοήθησε όταν τα πράγματα δεν πήγαν όπως τα είχα σχεδιάσει. Δεν με ρώτησε γιατί το έκανες αυτό. Απλά έψαξε λύση και με βοήθησε. Και όταν όλοι οι άλλοι απαντούσαν με auto reply, εκείνη μου είπε «Μην αγχώνεστε κύριε Γιάννη, θα το φτιάξουμε». Και ήταν 11 το βράδυ. Ήταν η κοπέλα από το Travel for Fun ή το σύστημα κρατήσεων τους. Δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι με έσωσε. Έλα φίλε. Καλά, ναι, γύρισα. Εντάξει, θα έκανε λίγο χάλια αεροπορική, αλλά να είναι καλά το Travel for Fun. Με έσωσε για άλλη μια φορά. Έγινε. Έλα, θα τα πούμε, ναι. Δεν ξέρω αν θα ξαναερωτευτώ, αλλά αν ξαναταξιδέψω, θα είναι σίγουρα μαζί τους. Μετά την πώληση, είμαστε εκεί, κυριολεκτικά. Travel for Fun. 20 χρόνια εμπειρίας, φροντίδας και προσωπικής σχέσης με κάθε ταξίδι. Δάφνη, Γλυφάδα ή online, όπως σε βολεύει.